Χαίρομαι γιατί βλέπω έναν δυναμισμό, βλέπω μία αποφασιστικότητα και βλέπω επίσης ότι υπάρχει μια διάθεση μεγάλης συνεργασίας. Δεν είναι ο ένας εναντίον του άλλου. Όλοι μαζί να συνεργαστούν για τη Σαντορίνη, για το καλό, την ημέρα σήμερα που είναι Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος, που όλος ο πλανήτης προβληματίζεται για αυτό το μοναδικό πρόβλημα που έχει προκύψει με την κλιματική κρίση. Όλοι πρέπει στον τόπο μας να κάνουμε το καταδύναμη και είναι διαφορετικά αυτά που θα κάνει ο καθένας. Εμείς, όπως είπαμε, ως ελληνική εταιρεία τρέχουμε το πολύ μεγάλο πρόγραμμα που λέγεται Climate Adaptation to Life IP. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Είναι οκταετές πρόγραμμα που είναι πολλοί εταίροι, ας πούμε, είναι το Πανεπιστήμιο, είναι η Ακαδημία, είναι το Αστεροσκοπείο κλπ. Η ελληνική εταιρεία είναι υπεύθυνη για την εκπαίδευση, όλοι ο καθένας με διαφορετικό τομέα ευθύνης. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για την εκπαίδευση, την ενημέρωση του κοινού, την επικοινωνία δηλαδή με το κοινό, τους αρχαιολογικούς χώρους, τα τοπία, αυτό είναι το θέμα μας. Και κάθε περιοχή από τις 13 χώρες, 13 περιοχές της χώρας, έχει να κάνει διαφορετικές ενέργειες για να προσαρμοστεί στην κλιματική αλλαγή. Δεν είναι όλοι το ίδιο. Αναλόγως με την περιοχή, είναι η Κρήτη, είναι η Μακεδονία, είναι η Σαντορίνη, διαφορετικά. Τα ιδιαίτερα τοπικά χαρακτηριστικά. Με τα ιδιαίτερα τοπικά χαρακτηριστικά. Είναι ένας μαγικός τόπος η Σαντορίνη. Έχει τραυματιστεί πάρα πολύ βαριά από απροσεξία του ανθρώπου. Τώρα δεν υπάρχει περιθώριο, πρέπει να προσεχθούν πάρα πολύ η φύση της, η αγροτική της γη, για την οποία φημίζεται η Σαντορίνη, φάβα, ντοματίνια, αμπελώνες, δεν έχουν άλλο περιθώριο. Πουθενά στον κόσμο δεν πρέπει να υπάρχει μονοκαλλιέργεια, γιατί κάνει τις κοινωνίες τρομερά ευάλωτες σε μια κρίση. Και επίσης ο ανεξέλεγκτος τουρισμός και οι ανεξέλεγκτες βραχυπρόθεσμες μισθώσεις πλήττουν θανάσιμα αυτό που λέμε των Ελλήνων τις κοινότητες. Ναι, βραχυπρόθεσμες μισθώσεις τις θέλουμε, με μέτρο. Αυτό πρέπει τώρα η κυβέρνηση να ασχοληθεί, να βάλει ένα μέτρο, όπως προσπαθούν να κάνουν και το κάνουν πολλές άλλες χώρες της Ευρώπης. Δεν είμαστε αρνητικοί, αλλά με μέτρο. Δεν θα διαλύσουμε τις κοινότητες των Ελλήνων για βραχυπρόθεσμο όφελος. Πρέπει να ζουν οι Έλληνες μαζί, να χαίρονται τις οικογένειές τους, τις πλατείες τους και θα υπάρχει και το άλλο μαζί. Αυτό ήθελα να πω. Η Σαντορίνη χαίρομαι που όλοι μαζί συσπυρώνονται να δώσουν έναν αγώνα για αυτές τις αρχές. Εμείς από την Αθήνα θα είμαστε κοντά όσο μπορούμε, θα συνεργαστούμε, να σας βοηθήσουμε και να μας βοηθήσετε, όλοι μαζί είπαμε, για να πετύχουμε αυτό το μέτρο σε μια ανάπτυξη βιώσιμη, που να έχει νόημα η λέξη βιώσιμη και να μην είναι καραμέλα απλώς επικοινωνιακή. Κυρία Καρά, αγωνίζεστε πολλά χρόνια για τα θέματα περιβάλλοντος. Ναι. Είδατε εξελίξεις σε αυτή την πορεία, σε αυτόν τον αγώνα που έχετε κάνει? Αν είδαμε επιτυχίες? Πάρα πολλές. Όπου αγωνιστήκαμε με σθένος, με τη βοήθεια πάντα των πολιτών, μην πάω μακριά, τελευταία πετύχαμε να μην κτιστούν υψηλά κτίρια γύρω από την Ακρόπολη. Αυτό ήταν για μένα μια πολύ μεγάλη επιτυχία για τη χώρα μας. Δηλαδή ότι δίνανε πάρα πολλούς ορόφους. Δηλαδή θα ανεβήναμε στον τελευταίο όροφο για να δούμε την Ακρόπολη. Με καφετέριες πολυτελείας. Το πετύχαμε μετά από μεγάλο αγώνα και με τη συμπαράσταση, πρέπει να πω, του Συμβουλίου Επικρατείας, πρόεδρος του οποίου στην απόφαση αυτή ήταν η νυν πρόεδρος της Δημοκρατίας, η κυρία Σακελαροπούλου. Έβγαλε μια καταπληκτική απόφαση που τέλειωνε και το θυμάμαι γιατί συγκίνησε πάρα πολύ κόσμο. Εμείς οι δικαστές πρέπει να βγαίνουμε από την αίθουσα με το κεφάλι ψηλά. Ναι,
Ευχαριστούμε, κυρία Σακελαροπούλου, και ευχαριστούμε όλους τους δικαστές που στέκονται στο ύψος των περιστάσεων. Είναι πολύ σημαντικό ότι στην Ελλάδα έχουμε ανεξάρτητο δικαστικό σώμα, το οποίο στις περισσότερες περιπτώσεις δεν επηρεάζεται από οποιαδήποτε κυβέρνηση και πολιτική και οικονομικά συμφέροντα. Τι να περιμένουμε από την Ελέτη το επόμενο διάστημα, έχουμε πολλά κρίσιμα θέματα. Θα δώσουμε έναν μεγάλο αγώνα για τις Κυκλάδες και εμείς μαζί με όλους τους άλλους, και θέλουμε ένα από τα πράγματα που τώρα ετοιμάζουμε τις επόμενες μέρες να βγει πριν τις εκλογές, ένα δελτίο τύπου σε συνεργασία με τις άλλες οργανώσεις περιβάλλοντος, και ετοιμάζουμε και να μαζέψουμε υπογραφές, χιλιάδες υπογραφές. Με ποιο θέμα? Για το θέμα της Κυκλάδες. Είναι το πρώτο θέμα, έχουμε και άλλα θέματα, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό σας ενδιαφέρει εσάς και μας ενδιαφέρει και εμάς πολύ. Οι Κυκλαδίτες να υπογράψουν, και δεν θα είναι μόνο οι Κυκλαδίτες, από όλα τα μέρη του κόσμου, θα υπογράψουν ότι θέλουμε μια πραγματική, βιώσιμη ανάπτυξη για τις Κυκλάδες και όχι πια τη μονοκαλλιέργεια των τεράστιων ξενοδοχείων, και να πάψουν πια οι στρατηγικές επενδύσεις για κορεσμένα νησιά. Τέλειωσε. Δεν αντέχουν.